η ελληνική ιατρική στην Ευρώπη το μεσαίωνα. Πάρα πολλοί θα έχουν αναρωτηθεί τι δουλειά έχει η ελληνική ιατρική το μεσαίωνα στην Ευρώπη. Γι' αυτό άλλος και κανείς δεν πάει να κάνει έρευνα, κύριε Πρόεδρε, γιατί σου λέει τι θα βρούμε τίποτα. Τον Απρίλιο του 1970 επισκέφθηκα για πρώτη φορά μία ιδιωτική μεσαιωνική βιβλιοθήκη του 14ου αιώνα και ένα πλούσιο μεσαιωνικό αρχείο σε ένα πύργο στην Ούμπρια. Ήταν ένας πύργος Ιταλών φίλων μου στο βουνό Βέτερε, απέναντι από το Σπολέτο στην Ούμπρια. Στη βιβλιοθήκη συνάντησα πολλές σπάνιες πρώτες εκδόσεις του 1500, του 1600, 22 χειρόγραφους λατινικούς κώδικες με μεταφρασμένα στη λατινική κείμενα του Ομήρου, του Αριστοτέλη, του Πλάτωνα, του Ιπποκράτη, του Πρόκλου, του Διονυσίου του Αεροπαγίτη, του Γαλινού, του Ιωαννίκιου, του Ευκλήδη και ακόμα πολλών άλλων. Για μένα ήταν μια τεράστια έκπληξη, διότι αυτά που έλεγε ο καθηγητής μου στο Πανεπιστήμιο της Ρώμης, όπου δίδασκε κοινό δίκαιο και εγώ ήμουν επιμελητής του, δεν τα είχα πολύ πιστέψει ή τουλάχιστον δεν τα είχα πιστέψει στο βαθμό που τα συνάντησα μπροστά μου. Υποστήριζε ο καθηγητής ότι η διδακτέα ύλη των πρώτων πανεπιστημίων στην Ευρώπη αποτελείται κυρίως από κείμενα του Αριστοτέλη, του Πλάτωνα, του Ιπποκράτη και του Γαλινού. Βέβαια, στην αρχή της καριέρας μου δεν περίμενα να συναντήσω μία τέτοια πληθώρα κωδίκων τόσο σημαντικών για την Ελλάδα και εγκαταλελειμμένων εκεί για 7 ολόκληρους αιώνες. Στον πύργο με φιλοξένησα μία εβδομάδα και με αυτή την ευκαιρία τους έφτιαξα και ένα πρόχειρο κατάλογο όλου αυτού του σπάνιου, ανέκδοτου, πολύτιμου υλικού. Τότε σκέφθηκα πολύ σοβαρά αυτό το θέμα, το οποίο, επιτρέψτε μου την έκφραση, μου είχε σερβιριστεί μπροστά μου. Το συζήτησα με τους μέντορες καθηγητές που είχα στο Πανεπιστήμιο της Ρώμης και στο Βατικανό παρακολουθούσα μεταπτυχιακά μαθήματα και αποφάσισα ότι όλοι αυτοί οι διασκορπισμένοι κώδικες, εάν έχουμε είπα την υγειά μας, αυτούς τους κώδικες να τους συγκεντρώσω, να τους κατατάξω και να τους καταγράψω. Εάν έχουμε την υγειά μας. Ο σως γιατρή, ποιος ήταν Γιώργο Βλάχος? Ο κύριος Παπάς με έσωσε την πρώτη φορά. Τη δεύτερη. Την πρώτη φορά με έσωσε ο Νίκος ο Καρατζάς, ο οποίος δεν είναι σήμερα εδώ. Σε αυτή την προσπάθεια είχα αρκετούς σως γιατρούς για να με διατηρήσουν. Έτσι λοιπόν, εκεί αρχίζει μια μεγάλη καριέρα, όπου με υποτροφία από το Βατικανό και με υποτροφία από το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών και με υποτροφία από την αμερικάνικη εφημερίδα Daily American, της οποίας ήμουν μέτοχος, ξεκινάω μία αναζήτηση σε όλη την Ευρώπη. Βλέπετε εδώ με το PowerPoint ορισμένες βιβλιοθήκες. Αυτή που βλέπετε τώρα είναι η βιβλιοθήκη Κλιμεντίνα της Πράγας, την οποία κατεξοχή έχω χρησιμοποιήσει, διότι αυτή τη βιβλιοθήκη κατεξοχή, πρέπει να πω, ουδής Έλληνας είχε πάει
να την ερευνήσει. Εδώ είναι και κώδικες, αυτός που βλέπετε τώρα είναι μια πρώτη σελίδα ενός κώδικα με την τέχνη του Γαλινού. Λοιπόν, ξαναρχίζω από την Βατικανή Βιβλιοθήκη, συνεχίζω με την Πράγα και συνεχίζω με δημοτικές και δημόσιες βιβλιοθήκες στην Ιταλία, στη Γαλλία, Ισπανία, Πορτογαλία, Βέλγιο, Ελβετία, Αυστρία. Στην Αυστρία να αναφέρω ότι ο καγκελάριος Κρέισκι πολύ με βοήθησε και μου έδωσε μια πρόσβαση σε αρχεία και βιβλιοθήκες που δεν είχα. Όσο πέρναγε ο καιρός, διάφορες ιδέες περνούσαν από το μυαλό μου. Μία από αυτές ήταν πότε και γιατί είχαν συγγράψει αυτά όλα τα κείμενα. Ποιοι τα είχαν μεταφράσει. Τι συμφέρον είχαν να τα μεταφράσουν. Γιατί τα χρησιμοποίησαν. Έτσι ξεκινάει η μεγάλη έρευνα την οποία συνέχισα μέχρι και το 2000. Το μεγάλο το υλικό, επαναλαμβάνω, ήταν από την Πράγα στην Κλιμεντίνη, τη βιβλιοθήκη, και συνέχισα με την Ποντιφίκια Βιβλιοθήκη της Ρώμης, με την Αλεξανδρινή στη Ρώμη, τη Λαβρεντιανή στη Φλωρεντία, τη Μαρτιανή της Βενετίας, όπου από εκεί δημοσιεύω και ένα κώδικα του Ιπποκράτη, ο οποίος διδάσκεται στα Λύκεια της Ιταλίας και της Κεντρικής Ευρώπης από το 1600 μέχρι και αρχές του 1900, αν είναι δυνατόν. Και στην Ελλάδα κανείς δεν το είχε ζητήσει να δει από περιέργεια τουλάχιστον. Τι γίνεται έξω, πού είναι αυτοί οι κώδικες, τι κάνουν. Θα μου πείτε πώς ξέρω ότι κανείς Έλληνας δεν το είχε ζητήσει. Κάθε κώδικας έχει το δικό του το προσωπικό το αρχείο και κάθε επισκέπτης που τον αναζητεί καταγράφεται σε αυτό το προσωπικό αρχείο του κώδικα. Εγώ λοιπόν ζητούσα όταν πήγαινα κάπου και έλεγα ποιοι άλλοι τον έχουν μελετήσει. Μην έκανα καμιά γκάφα και κάποιος τον είχε μελετήσει και δημοσιεύσει και εγώ ήμουν ο δεύτερος στη σειρά. Και μου έλεγαν όλοι ουδής Έλληνας. Εκείνος ο οποίος έβρισκα ήταν ο Γκέοργος Στρογκόρσκι, ο περίφημος Ιουγκοσλάβος που είχε γράψει η Βυζαντινή ιστορία, και ο Ιβάν Ντούτσκεφ, ο Βούλγαρος πρόεδρος της Ακαδημίας των Επιστημών. Πήγα και βρήκα και τον Οστρογκόρσκι έξω από το Πελιγράδι και τον Ντούτσκεφ έξω από τη Σόφια. Και τους ρώτησα, γιατί έχετε ζητήσει για να μελετήσετε αυτούς τους κώδικες. Κανείς από τους δύο δεν είχε διάθεση για να τους δημοσιεύσει. Τότε, είμαστε το 1976, εκείνη λοιπόν την περίοδο αποφασίζω να μην καταγράφω κώδικες Είχα ένα κουτί από παπούτσια γεμάτο δελτία. Το κάθε δελτίο ήταν και ένας κώδικας. Αυτό το κουτί με τα παπούτσια το θυμώνται οι παλιοί φοιτητές μου, που εδώ έχω μια παλιά φοιτητριά μου από την νομική της Ρώμης και από το Βατικανό. Είναι μια κοπελιά που είχα κάνει ηθική αίτηση στον Πρωθυπουργό του Βατικανού για να μπορέσει να παρακολουθήσει τα μαθήματά του. Και χαίρομαι που σήμερα είναι εδώ. Έτσι λοιπόν, τότε αποφασίζω να μην καταγράφω σε δελτία τους κώδικες, αλλά να κάνω κάτι άλλο. Να καταγράφω τους Ευρωπαίους Λατίνους οι οποίοι είχαν κάνει αυτή τη δουλειά. Ποιος είχε εργαστεί για να γίνει αυτό? Αυτοί που είχαν εργαστεί ήταν μια πολύ μεγάλη ομάδα
από Ευρωπαίους διανοούμενους, οι οποίοι ήρχονται όταν την περίοδο τότε που η Ιταλία, η Ρώμη με την Ελλάδα μέχρι το 367 που καταλύεται η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έχει επαφές, γνωρίζει ελληνική γλώσσα και όχι, είναι αυτοί που έχουν απομείνει. Λοιπόν, αυτοί όλοι ξεκινάνε να συλλέγουν ελληνικούς κώδικες ή κώδικες που περιείχαν ελληνικά κείμενα, αλλά ήταν γραμμένοι περσικά, συριακά, τουρκικά, ιουδαϊκά. Αυτά όλα μεταφράζονταν στη λατινική γλώσσα και έτσι έχουμε στην Ευρώπη ένα τεράστιο απόθεμα από λατινικούς κώδικες με ελληνικά κείμενα, αλλά στη λατινική γλώσσα. Αυτοί ποιοι ήσαν αυτοί? Αυτοί τους οποίους ο Στίβεν Ράντσιμαν τους ονόμασε φιλέλληνες του Μεσαίωνα. Αυτοί ήσαν βασιλείς, πάπες, μοναχοί, επίσκοποι, νομικοί, γιατροί, κατεξοχήν, το 50% γιατροί, μαθηματικοί, αστρονόμοι, μουσικοί, ποιητές και πάρα πολλοί άλλοι ακόμα. Αυτοί λοιπόν όλοι, επειδή πράγματι αγαπούσαν τότε την ελληνική παιδεία, αυτοί έκαναν αυτές τις μεταφράσεις, έκαναν κώδικες γεμάτους σχόλια, τα θέματα τα οποία σας ανέφερα. Βλέπουμε ότι από τον 5ο μέχρι και τον 15ο αιώνα όλα αυτά τα θέματα τα μελετούν, τα σχολιάζουν, τα μεταφράζουν. Αυτό όλο το τεράστιο υλικό άρχισα να το επεξεργάζομαι πριν από 8-10 χρόνια, και ενώ για 35-40 χρόνια ερευνούσα, δεν έγραφα, έκανα μόνο μικρές ανακοινώσεις σε συνέδρια, δεν έγραφα τους μεγάλους τόμους. Φέτος ελπίζω να κυκλοφορήσει, άμα βρω κάποιον εκδότη ή κάποιον χορηγό, ένα λεξικό το οποίο έχω γράψει, λεξικό Μάρκου, το είχε ονομάσει ο Οξφορδιανός καθηγητής, ο οποίος με παρακολουθούσε. Αυτά τα γεγονότα έλεγα πριν από μερικούς μήνες στην καλή μου φίλη, την διευθύντρια του Κέντρου Λογογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών, την κυρία Κατερίνη Πολυμέρου Καμιλάκη, που θα μιλήσει μετά από μένα, και μου λέει, γιατί αυτά δεν τα συγκεντρώνεις, δεν κάθεσαι λίγο να τα καταγράψεις, να τα τακτοποιήσεις σε μία λογική σειρά και να το δημοσιεύσεις. Πράγματι, τελευταίους 6 μήνες αυτό έγινε και έτσι θα βγει ένα λεξικό 1200 σελίδων με 600 λήματα, τα οποία θα μιλούν για τους φιλέλληνες της Ευρώπης, για αυτούς που έκαναν όλη αυτή τη δουλειά την οποία σας ανέφερα. Να πούμε, όπως βλέπετε, θέλω να είμαι αρκετά σύντομος για να μου κάνετε ερωτήσεις, και έχουμε περάσει και το ωράριο. Ο κύριος Οικονόμου μου είπε και εγώ να μαζέψω, εγώ ευκολότερα να μαζεύω. Λοιπόν, θέλω να πω όσον αφορά την ιατρική, ότι από τον 9ο αιώνα άρχισαν να δημιουργούνται διάφορες αρτιτσέλες. Αρτιτσέλα λέγονται στους περισσότερους κώδικες αυτές οι συλλογές των ιατρικών κειμένων.
Τα ιατρικά κείμενα αυτά τι είναι? Αυτά θα σας τα πω από πρώτο χέρι, γιατί από δική μου έρευνα μπορώ να σας μιλήσω σήμερα. Αυτά είναι κείμενα τα οποία πρώτος συλλέγει ο Κωνσταντίνος ο Αφρικανός, ένας Άραβας. Και είναι τα κείμενα του Ιωαννίκιου, του Γαλινού, του Ιπποκράτη και μαζί του Ισραάκ, του Ισραήλ. Αλλά αυτά τα κείμενα, σε αυτήν την αρτσιτσέλα, είναι ό,τι καλύτερο υπήρχε το 1200 και το 1300. Και μετά συνεχίζουμε με ίδια κείμενα και φτάνουμε στον 14ο αιώνα, όπου εδώ έχουμε τέτοια κείμενα σπουδών, τα οποία είναι Αριστοτέλης, Ιπποκράτης, Γαλινός. Κανείς πλέον άλλος, μόνο αυτά. Σε αυτό το λεξικό στο οποίο θα βγάλω έχω πάρα πολλές κρίσεις από πρώτο χέρι και ιδίως έχω αναζητήσει και έχω βρει κρίσεις Λατίνων για αυτά τα κείμενα τα οποία διδάσκονται τότε στα πρώτα πανεπιστήμια. Παβία, Μπολόνια, Οξφόρδη, Κέιμπριτζ, Πουατιέ, δίπλα στο Πουατιέ, Μομπελιέ, Παρίσι, Σαλέρνο. Βλέπουμε ότι στις αρτιτσέλες του 1400, που είναι και οι τελευταίες που κυκλοφορούν, εδώ εισέρχεται ο κανόνας του Αβικένα σε μετάφραση του Γεράρδου της Κρεμώνας, το οποίο είναι μια πραγματική εγκυκλοπαίδεια της αραβικής ιατρικής γνώσης, και μαζί είναι Γαλινός και Ιπποκράτης. Θα ήθελα να σας έλεγα ακόμα διάφορα πορίσματα της ιατρικής επιστήμης εκείνη την εποχή, αλλά αυτά τα φυλάμε για μια άλλη εκδήλωση. Δεν βλέπω εδώ τον κύριο Φαλάγκα. Ο κύριος Φαλάγκας έχει ένα πολύ ωραίο Ινστιτούτο ερευνητικό, όπου εκεί ήδη έχω κάνει μία διάλεξη. Εκεί θα πρέπει μάλλον να σας ξανακαλέσω να ακούσετε, όσοι ενδιαφέρονται φυσικά, για την ιατρική επιστήμη η οποία εξελίχθηκε, η ελληνική ιατρική επιστήμη, και για την οποία, το επαναλαμβάνω, στην ελληνική βιβλιογραφία δεν υπάρχει απολύτως τίποτα. Ή τουλάχιστον δεν υπάρχει απολύτως τίποτα το πρωτότυπο. Δεν υπάρχει τίποτα που να έχει γίνει από πρωτότυπη έρευνα σε βιβλιοθήκη ή σε αρχείο. Ο καθένας μπορεί να πάρει πηγές δημοσιευμένες σε ξένα βιβλία, να αντιγράψει και να αναφέρει. Όχι όμως να παραπέμπει σε κώδικες που έχει μελετήσει ο ίδιος. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα, όπως βλέπετε συντόμευσα αρκετά, έκανα μια γενική εισαγωγή και ένα γενικό πλάνο. Εάν κάποιος έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για το βιβλίο το οποίο δημοσιεύθηκε πέρσι, ένας μεγάλος τόμος, για τον ευρωπαϊσμό της αρχαίας ελληνικής ιατρικής επιστήμης στο Μεσαίωνα, έχω φέρει μερικούς τόμους να δώσω, αλλά μόνο σε όσους αλήθεια το χρειάζονται. Είναι ένας πολύ ακριβός τόμος, ο οποίος βγήκε με μία χορηγία, γιατρών πάλι χορηγία, μιας ιατρικής κλινικής, αλλά βέβαια αυτή η ιατρική κλινική ποτέ δεν έχω πάει για να είμαι θεράπον τους. Θεράπον είμαι του γιατρού, των σως του γιατρού, πες μου το όνομά του, σε παρακαλώ Γιώργο. Κύριο Παπά. Όχι, του γιατρού του οφθαλμίατρου. Κύριο Καπογιάννη. Του Καπογιάννη, δεν ξέρετε εδώ. Και αν με ακούει, νάτος. Ναι, γεια σου. Και λοιπόν, αυτό θα το δώσω
σε όσους το θέλουν και στην καλή μου τη φίλη τη Σοφία που κάτι λέει τώρα και γελάει. Λοιπόν, θα ήθελα να μου κάνετε ερωτήσεις για να μαζέψουμε λίγο το χρόνο και να περάσουμε μετά στα βραβεία και σε μια διεθνή είδηση που θέλουμε να ανακοινώσουμε σε αυτό το συνέδριο. Ερωτήσεις. Έφτασαν μέσω των Αράβων ή και μέσω Βυζαντινών? Όχι, οι Βυζαντινοί είναι οι Βυζαντινοί στα 600 λίμματα που καταγράφω, μόνο σε 4-5 είναι κώδικες αγορασμένοι στην Κωνσταντινούπολη ή σε άλλα βυζαντινά κέντρα. Οι περισσότεροι έχουν φτάσει από τους ίδιους τους Λατίνους που πήγαιναν στην Ανατολή, από τους σταυροφόρους που έχουν πάει στην Ανατολή και άδειαζαν μοναστήρια και εκκλησίες, και φυσικά και από τους Άραβες. Παρακαλώ. Άλλη ερώτηση? Μία ερώτηση από μένα, κύριε Μάρκου. Οι κώδικες αυτοί πού φυλάσσονται τώρα? Οι κώδικες, ευτυχώς κιόλας, αυτό εγώ το λέω συνέχεια, ευτυχώς, γιατί δεν ήταν κώδικες οι οποίοι ενδιέφεραν τους Δυτικούς. Δεν ενδιέφεραν ούτε τους Ιταλούς, ούτε τους Γάλλους, ούτε Άγγλους, Ισπανούς, κανέναν. Κι όμως παρόλα αυτά τους διέσωσαν, τους συντήρησαν. Τους διέσωσαν και υπάρχουν σήμερα στις βιβλιοθήκες της διεθνής, που άμα όποιος θέλει κάτι μπορώ ανετότατα να τον πληροφορήσω. Μάλιστα. Έχετε καθόλου ερευνήσει αν τους αιώνες αυτούς? Ποιος είναι? Α, ναι. Έχετε μελετήσει καθόλου, έχετε δει στοιχεία αν οι αττικές παραδοχές ή οι οδικίες αυτοκώδικες είχαν ποτέ εφαρμογή τους αιώνες αυτούς? Ήσαν τα μοναδικά βιβλία τα οποία διδάσκονταν στα πρώτα πανεπιστήμια. Όλες οι βιβλιοθήκες των πρώτων πανεπιστημίων είναι βασισμένες σε αυτούς τους κώδικες. Σαν ιστορική αναφορά? Όχι, όχι. Σαν πράξη. Σαν πράξη. Ναι. Ο κύριος στην πρώτη σειρά εδώ. Ευχαριστούμε πολύ, πάρα πολύ ωραία. Έχω διαβάσει την Άννα την Κομικηνή, περιγράφει τη βαριά κατάσταση του πατέρα της 1118, Ναι. με τυπική εικόνα καρδιακής ανεπάρκειας. Ναι. Ειδήματα, ορθόπνοια, όλα αυτά. Τα λέει η Άννα Κομικηνή. Και μέσα ο Παντελνής και ο Καλικλής, ακτουάρι, τίτλος Βυζαντινός για γιατρούς, Ναι, ναι. δίνουν από το στόμα υπακτικά για να έχει διάρρεια ο αυτοκράτορ και να ανακουφιστεί. Αυτό είναι κομπινή. Το άλλο το οποίο έχω, είμαι ενήμερος, ξέρω καλά, είναι ότι ένας Αμερικανός, ο Τίμωθι Μίλερ, το 1970 τόσο, έγραψε ένα γράμμα, ένα βιβλίο, το οποίο μετέφρασε ο Νίνα Αρχιεπίσκοπος ως Μητροπολίτης τότε Δημών και Λεβαδίας, και το οποίο λέει ο Αμερικανός, ο Μίλερ, λέει εξεπλάγει. Δηλαδή δεν ήξερε ο άνθρωπος με τα στοιχεία που είχε από τη μονή της Πολυπαντοκράτορος, τον Ξενώνα, το τυπικό, ότι γεννήθηκε το νοσοκομείο, αυτό που λέμε Ξενώνα, το που λέμε οτέρ, το που λέμε στο Σαράνο το είπατε, το 860 πήγε πρώτη φορά, γεννήθηκε λέει το 400, είναι το Βασίλειο του 360 Βασίλειο. Και υπάρχει μια σειράκι μέσα που από αυτό το μεγάλο τυπικό λέει πώς λειτουργούσε το νοσοκομείο αυτό. Φτάνει να λέει μέσα αυτός ο Μίλερ, μεταφρασμένο και τώρα εδώ, ότι ίσως και νοσοκομεία σύγχρονα υστερούν την οργάνωση, ώστε παθολογικοί
χειρουργική, γυναικολογική. Θα λέμε γυναικολογική, που οι αρχαίοι δεν είχαν γυναίκες και ουρολογική και οφθαλμολογική κλινική, κλινικές οι οποίες έμειναν από τότε που γράφει εκείνος μέχρι το 1900. Τώρα θυμάμαι, αυτό το τόσο ωραίο, εκτεταμένο για 400 σελίδες, τυπικό, δεν έγινε γνωστό πουθενά και άλλων νοσοκομείων. Και ώστε το 1611 που θα γράφει μέσα εκεί, το Γαλλικό Πανεπιστήμιο που είπε είναι υποχρεωτικά τα μαθήματα του Ιωάννου Τραγιανού και του Αετίου του Μηδινού, αν τα λέω καλά, υποχρεωτικά στη Γαλλία να σπουδάζουν. Και ρωτώ, τέτοια παύση, ας πούμε, να χαρακτηρίζεται στο Βυζάντιο και να αναφέρεται ο Αβικένας, ο Άραβας, ο καλός αυτός και ο Ραψής και ο Ράτσας, και οι οποίοι εξαφανίστηκαν το 1100 και 200. Μέχρι σήμερα δεν κάνουν τίποτα. Μήπως τα νοσοκομεία τα βυζαντινά ήσαν η ηχό των Αράπων? Θα σας πω αμέσως. Αυτό δεν το ξέρω για τα Βυζαντινά τι κάναμε. Εγώ ξέρω τι γινόταν στη Δύση. Η Δύση είχε φτιάξει πάρα πολλά νοσοκομεία τα οποία στηρίζονται πάνω στους τίτλους σπουδών, όπως ανέφερα πολύ γρήγορα, τις αρτιτσέλες, τις λεγόμενες, όπου εκεί μέσα υπήρχαν ιατρικά κείμενα ιδιαίτερα σημαντικά. Αυτό της Άννας Κομνηνής έχει μεταφραστεί μόνο από 2 επιστήμονες. Εγώ δεν το έχω ερευνήσει, διότι και το λεξικό αυτό το οποίο θα κυκλοφορήσω είναι οι φιλέλληνες του Μεσαίωνα στη Δύση. Έχω κάνει μία μόνο εξαίρεση για 3-4 Έλληνες, Βυσαρίωνα, Γεώργιο Τραπεζούντιο, αυτούς, οι οποίοι γεννιόνται μεν Ανατολή, αλλά πηγαίνουν στη συνέχεια στη Δύση και είναι μέχρι το 1500. Εγώ 1500 σταματάω, 1530, 40, 50 έχω μερικές περιπτώσεις Άγγλων κυρίως γιατρών, τους οποίους ούτε ο Ράνσιμαν δεν ήξερε και μου έλεγε πού τους βρήκες, πού τους ανεκάλυψες. Εγώ τους είχα βρει στα αρχεία της Οξφόρδης και του Κέμπριτζ. Και επίσης, όσο και να σας φαίνεται περίεργο, στο Δημοτικό Αρχείο του Λονδίνου, όπου εκεί υπάρχει ένα φόντους πολύ σημαντικό με χειρόγραφους κώδικες. Οπότε την ερώτησή σας την απαντώ κατά το ίμιση. Ναι. Ναι. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω. Η νέα γενιά των παιδιών δεν ξέρουν απολύτως τίποτα. Αυτό το θησαυρό που έχετε συγκεντρώσει, έστω και ένα μικρό κομματάκι, το Υπουργείο Παιδείας θα έπρεπε να το αναφέρει. Τι έχει συμβεί, ποιοι είμαστε οι Έλληνες που θα έπρεπε να είμαστε ακόμα περήφανοι για το παρελθόν μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Καψή. Εγώ δεν μπορώ να πάω να κάθομαι απ' έξω από τις πόρτες των Υπουργών και να λέω έχω ένα κείμενο, είναι καλογραμμένο, είναι άγνωστα ανέκδοτα, καλά θα κάνετε να τα δημοσιεύσετε. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω, κυρία Καψή. Το έχω ήδη κάνει και έχω ένα μάρτυρα εδώ την κυρία Καμιλάκη της Ακαδημίας Αθηνών που έχουμε βρεθεί έξω από πόρτα να περιμένει ο καθένας για κάτι να ζητήσει από κάποιο μέλος της κυβέρνησης. Δεν μπορώ να το κάνω. Η κυρία Βούλτεψη με βοηθάει όσο μπορεί, δεν μπορεί πλέον άλλο. Κάποια στιγμή μου είπε, ρε μου λέει επιτέλους, τι να κάνω επιτέλους. Δεν το καταλαβαίνουν αγαπητή μου κυρία Βούλτεψη. Και το περσινό βιβλίο, δεν στο έχω δώσει, που το έχω δημοσιεύσει το μεγάλο αυτόν τον τόμο, βρήκα αυτόν τον χορηγό και το δημοσίευσα. Ναι. Υπάρχουν οι δικές μου, τις βλέπουν, δεν ενδιαφέρονται, κυρία Καψή. Κανείς δεν ενδιαφέρεται.
Ευχαριστούμε τον κύριο Μάρκου για την παρουσίασή του. Και παρακαλώ να προχωρήσουμε στο επόμενο κομμάτι του προγράμματος που είναι οι βραβεύσεις.